984. Τα νέα όταν συμβαίνουν. Κυρίες και κύριοι, καλώς σας μεσημέρι. Τη μόνιμη μείωση του ΕΜΦΙΑ κατά 13% αποφάσισε η κυβέρνηση, όπως ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός. Σε μέχρι και 10 δόσεις θα γίνονται οι πληρωμές του νέου μειωμένου ΕΜΦΙΑ, διευκρίνησε ο Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Σταϊκούρας κατά την παρουσίαση του νέου πλαισίου φορολογίας των ακινήτων, εξειδικεύοντας τις ανακοινώσεις. Ναι, μεν, αλλά από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ιδιοκτητών Ακινήτων, που υπογραμμίζει ότι το τελικό και πραγματικό συμπέρασμα για το νέο ΕΜΦΙΑ και η στιγμή της αλήθειας για τον κάθε φορολογούμενο ατομικά, ότι θα είναι την ώρα που θα ανοίξει το καθαριστικό του. Επισημαίνει δε την επιβολή ενός νέου τύπου συμπληρωματικού φόρου ανακινήτο, αγνώστου ύψους και κλιμάκωσης, επί των ακινήτων αξίας άνω των 400.000 ευρώ, αντί για την πλήρη και οριστική καταργησή του με οποιαδήποτε μορφή που έχει ζητήσει με επιμονή υπομοιδά. Την ανυπαρξία κόφτη στις αυξήσεις χρεώσεων για τους φορολογούμενους με ακίνητα σε περιοχές που επιβλήθηκαν σημαντικές αυξήσεις στις προϋσχύσασες αντικειμενικές αξίες, τη διατήρηση του συμπληρωματικού φόρου για τα νομικά πρόσωπα, όπως και την ανυπαρξία έκπτωσης για όσους φορολογούμενους εξοφλήσουν το φόρο στην προθεσμία της πρώτης δόσης, όπως ισχύει για το φόρο εισοδήματος. Στα όρια τους είναι οι καταναλωτές λόγω της μεγάλης αύξησης των τιμών, όπως δείχνει έρευνα του ΙΝΚΑ. Η ακρίβεια έγινε πια ένα μόνιμο φαινόμενο και η κυβέρνηση πρέπει να πάρει μέτρα άμεσα, δηλώνει ο πρόεδρος του Ινστιτούτου, Γιώργος Λεχουρίτης. Το 50% των συμπολιτών μας ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Οι καταναλωτές κάνουν υπομονή, αλλά η υπομονή έχει τα όρια της, λέει ενδεικτικά. Στο 5,5% ανήλθε ο πληθωρισμός για τον Ιανουάριο σε σχέση με το 4,4% του Δεκεμβρίου, σύμφωνα με τα προκαταρκτικά στοιχεία της Ελστάτ. Η πληθωριστική άνοδος τροφοδοτείται κυρίως από την ενέργεια. Στη βαριά σκιά των ισχυρών πληθωριστικών πιέσεων συνεδριάζει σήμερα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, τη στιγμή που εντείνονται οι φωνές στο εσωτερικό της Ευρωζώνης για αλλαγή πλεύσης στην νομισματική πολιτική της, θέτοντας τέλος στην εποχή των χαμηλών επιτοκίων. Ανωδική η πορεία των τιμών στα καύσιμα, με την αμόλυβδη να έχει περάσει τα 2 ευρώ στα μεγάλα αστικά κέντρα, και τα 2,20 ευρώ σε κάποια νησιά. Αντίστοιχα, πάνω από το 1,5 ευρώ ανά λίτρο κυμαίνεται το πετρέλαιο κίνησης. Στο 1,27 η μέση τιμή του πετρελαίου θέρμανσης, ενδεικτικά σήμερα στο Ηράκλειο. Τον τελευταίο χρόνο βιώνουμε συνεχείς καθημερινές αυξήσεις από τα διελιστήρια, δηλώνει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών Ελλάδας, Μιχάλης Κιουσής, επισημένοντας ότι στην Ελλάδα είναι και πάρα πολύ υψηλή η φόρη κατανάλωσης. Τη διατήρηση των μέτρων που έχουν ληφθεί, αλλά και την περαιτέρω ενίσχυσή τους στην μετα-COVID περίοδο για τις επιχειρήσεις της Κρήτης, καταγράφει έρευνα του Εργαστηρίου Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής Διοίκησης, το Τμήματος Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, όπως ο καθηγητής Χρήστος Φλώρος λέει στον 984. Η έρευνα παρουσιάστηκε σε εκδήλωση με θέμα υγειονομική κρίση του COVID-19, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, απειλές και προκλήσεις που διοργάνωσαν Περιφέρεια, Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστημίο και Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ. Στις αναφορές του καθηγητή, με βάση τα έως τώρα στοιχεία της έρευνας που συνεχίζεται, η ανάγκη διατήρησης του προσωπικού στις επιχειρήσεις και η περαιτέρω αύξησή του σε ποσοστό 85%, η ελάφρυνση της φορολογίας, η αύξηση της ρευστότητας μέσω του τραπεζικού τομέα από το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως και η περαιτέρω ανάπτυξη της ψηφιακής μετάβασης. Απέναντι στον ΕΦΚΑ, το ενίο δίκτυο συνταξιούχων για τον επανυπολογισμό των συντάξεων, καθώς της ανακοίνωσης του δικτύου ότι ο ΕΦΚΑ παραδέχθηκε πως έγινε λάθος ο επανυπολογισμός του 2019 σε 600.000 συντάξεις, προσθέθηκε η άτυπη ανακοίνωση του οργανισμού ότι αφορά μόνο στη μία από τις 9 περιπτώσεις που εξώδικα έστειλε το δίκτυο. Θα τους στέλνουμε με εξώδικο 50-50 τα λάθη τους μέχρι να φτάσουμε στις 600.000 συνταξιούχους, απαντά μέσω του 984 ο πρόεδρος του δικτύου Νίκος Χατζόπουλος, δίνοντας αναλυτικά στοιχεία τόσο για τις λανθασμένες περιπτώσεις, όσο όμως και για την φορολόγηση των αναδρομικών περιόδου 2015-2016.
Αύξηση 47,2% σημείωσαν τα τροχαία που σημειώθηκαν σε ολόκληρη τη χώρα και προκάλεσαν το θάνατο ή τον τραυματισμό ατόμων τον περασμένο Νοέμβρη, φθάνοντας στα 958. Σε αυτά καταγράφηκαν 60 νεκροί, ποσοστό και αύξηση 17,6%. 36 βαριά τραυματίες, αύξηση 16,1% και 1064 ελαφρά τραυματίες, αύξηση 50,9%. 5 νεκροί στους δρόμους της Κρήτης από την αρχή του χρόνου, από την άλλη μέχρι και σήμερα. Ένας ακόμα νεκρός μόλις χθες στους δρόμους της Κρήτης κατά την σύγκρουση αυτοκινήτων στον κόμβο Πλατανιά Γερανίου της Εθνικής Οδού Χανίων Κισαμό. Το Σάββατο το πρωί στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά, παρουσία του Πρωθυπουργού και τηρουμένων των μέτρων προστασίας κατά του κορονοϊού, θα πραγματοποιηθεί τελετή ενθρόνησης του νέου Σεβασμιότατου Αρχιεπισκόπου Κρήτης κ. Ευγενίου. Τη διαβεβαίωση πως η χερσαία ζώνη των λινοπεραμάτων έχει εξαιρεθεί από το διαγωνισμό για την παραχώρηση ποσοστού μετοχών του Οργανισμού Λιμένος Ηρακλείου έδωσε ο Υπουργός Ναυτιλίας στον Δήμαρχο Μελεβιζίου. Η ανταπόκριση αυτή επιβεβαιώνει παράλληλα και μια δική μας δέσμευση να κάνουμε το Μελεβίζη ισότιμο συνομιλητή στο τραπέζι των εξελίξεων. Και κάθε τέτοια εμβληματική διεκδίκηση που έχει αίσιο τέλος μας γεμίζει περηφάνεια. Ξεκάθαρο στόχος μας το όφελος των πολιτών του Μελεβιζίου, δηλώνει από την πλευρά του ο Μενέλος Μποκέας. Τη σύμβαση με προϋπολογισμό 900.000 ευρώ για την υλοποίηση του έργου συντήρηση επαρχιακού οδικού δικτύου του τμήματος Καστιλιένα Δεμά της Κοινιάς στην περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου, υπέγραψε σήμερα ο Σταύρος Αρναουτάκης. Θα γίνουν εργασίες αποκατάστασης φθορών, ζημιών και συντήρησης του οδικού δικτύου στο τμήμα Καστιλιένα Δεμά της Κοινιάς για τη μείωση των κυκλοφοριακών προβλημάτων με σκοπό την καλύτερη εξυπηρέτηση των διερχόμενων αυτοκινήτων και τη βελτίωση της οδικής ασφαλείας. Μία ημέρα πριν την ευρύτατη κυβερνητική σύσκεψη για τα μέτρα ενίσχυσης από την περαιτέρω στήριξη των σεισμόπληκτων υπό τον Χρήστο Τριαντόπουλο, υφυπουργό παρά το πρωθυπουργό στην περιφέρεια, ο δήμαρχος Μηνώ Απεδιάδος Μανώλης Φραγκάκης προβληματίζεται μιλώντας στον 984 για το χρόνο που θα χρειαστεί να σταθεί η περιοχή και οι κάτοικοι στα πόδια τους. Αναφέρεται τόσο στην υποστελέχωση των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου με μία διευθύντρια και δύο υπαλλήλους, όπως και στο Γραφείο Φυσικών Καταστροφών που λειτουργεί στην περιοχή με 4-5 μηχανικούς, όταν οι εκκρεμίες ακόμα πρωτοβάθμιοι έλεγχοι είναι εκατοντάδες και η πλατφόρμα αρρωγή θα λειτουργεί μόνο για 14 ημέρες. Σημειώνει ότι τα παραπάνω βρίσκονται ψηλά στην ατζέντα διεκδικήσεων του Δήμου και πως θα είναι τα πρώτα θέματα που θα δέσει εκ νέου στο κυβερνητικό κλιμάκιο που θα επισκεφθεί και τις πληγήσεις περιοχές. Για το τοπικό χωρικό σημειώνει την αναγκαιότητά του, καθώς παράλληλα με τις χρήσεις γης και το αεροδρόμιο θα ανακουφίσουν και θα αναπτύξουν περαιτέρω τις πληγήσεις περιοχές. Δυσφορία προκαλεί την ίδια ώρα στο Σύλλογο Σεισμόπληκτων η Ελπίδα η απουσία τους από την σύσκεψη αυτή, με τις επισημάνσεις ότι δεν κλήθηκαν αλλά και ότι η εκπροσώπηση του Συλλόγου σε αυτή τη συνάντηση ήταν επιβεβλημένη. Η δε απουσία πρόσκλησης προσλαμβάνεται ως απαξίωση προς τους ήδη χιλιάδες ταλαιπωρημένους σεισμόπληκτους της περιοχής. Δυσφορία και από την αναφορά του Δημάρχου ότι στη συνάντηση της Κυριακής 6 Φεβρουαρίου στο Ερκαλοχώρι με όλους τους δημάρχους του νομού, την περιφέρεια, τους βουλευτές και την Εκκλησία που συγκαλεί ο Σύλλογος για τα θέματα που τρέχουν, ότι η Δημοτική Αρχή δεν έχει κληθεί με το Σύλλογο να αποστέλει τον κατάλογο των καλεσμένων, με αποδέκτη και το Δήμο Μηνώ Απεδιάδος. Κοινοβουλευτική παρέμβαση για τον αποκλεισμό του Συλλόγου την ίδια ώρα από την αυριανή διευρυμένη σύσκεψη με το κυβερνητικό κλιμάκιο στην περιφέρεια Κρήτης και από τους βουλευτές ΣΥΡΙΖΑ Σοκράτη Βαρδάκη και Χάρη Μαμουλάκη, οι οποίοι κατέθεσαν αναφορά το δελτίο τύπου του Συλλόγου προς τον Υπουργό Επικρατείας. 7 θάνατοι καταγράφηκαν στην Κρήτη λόγω επιπλοκών κορονοϊού το τελευταίο 24ωρο, 4 από αυτούς στο Βενιζέλιο Νοσοκομείο Ηρακλείου και 3 στο Νοσοκομείο Χανίων. Στο σύνολό του οι νεκροί πλην ενός που ήταν 56 ετών ήταν άνω των 60. Στους 242 οι ασθενείς σήμερα στα νοσοκομεία του νησιού, 205 στις κλινικές COVID και 37 στις μονάδες εντατικής θεραπείας, εκ των οποίων οι 28 είναι διασωληνωμένοι. Τη συνεχή αποδυνάμωση του νοσοκομείου Αγίου Νικολάου καταγγείλει ο Σύλλογος των Εργαζομένων. Μιλάει για εργαζόμενους μηχανές, σημειώνει πως η απόλυση υγειονομικών είναι αιτία πολέμου
και προσθέτει πως στοχοποιούν ένα κλάδο που είναι εμβολιασμένος σε ποσοστό 97% όταν σιωπούν για άλλους επαγγελματικούς κλάδους όπως οι ιερείς που έρχονται σε επαφή με πολλούς πολίτες όπως και αστυνομικούς. Επισημαίνει ότι ο Υπουργός Υγείας έχει πλέον δύο επιλογές. Να διαλύσει τα νοσοκομεία και να επιταχύνει τα σχέδια ιδιωτικοποίησης του ΕΣΥ που φρέναρε η πανδημία, διώχνοντας από το σύστημα με κατάφορο αντισυνταγματικό τρόπο χιλιάδες υγειονομικούς που δεν διαθέτουν το πιστοποιητικό εμβολιασμού, όπως επίσης και μια δεύτερη επιλογή που είναι να καταργήσει την αδιέξοδη υποχρεωτικότητα. Αμετακίνητη και κάθετα αντίθετη με την επιστροφή των παιδιών τους στο σχολείο, εμφανίζονται οι γονείς 18 παιδιών στο Ηράκλειο που αρνούνται τα μέτρα για τον κορονοϊό, τα κρατούν μακριά από την εκπαίδευσή τους, σύμφωνα με το ρεπορτάζ της Κρήτη TV. Επόμενο βήμα είναι ο έλεγχος του οικογενειακού περιβάλλοντος από κοινωνικές υπηρεσίες, εάν και μετά από αυτή τη διαδικασία δεν μετακινηθούν από τις απόψεις τους, ώστε να επιστρέψουν τα παιδιά τους στο σχολείο. Δεν αποκλείεται να ανοίξει η διαδικασία της ποινικής δίωξής τους. Πανελλαδικές οι διαμαρτυρίες των αμβικούχων και αμπελοκαλλιεργητών με αφορμή το επίμαχο σχέδιο νόμου, σύμφωνα με το οποίο αντικαθίσταται το όνομα της Σικουδιάς και του Τσίπουρου με τον όρο παραδοσιακό απόσταγμα διημέρων. Παραγωγοί και καζανάριδες συσπυρώνονται σε Κρήτη, Αθήνα και Θεσσαλία. Συνάντηση της ομάδας αμπελουργών και ελαιοπαραγωγών Κρήτης τις επόμενες ημέρες με τον Περιφερειάρχη Σταύρο Αρναουτάκη, με την συμμετοχή και των βουλευτών του νησιού εν ώψη του επίμαχου σχεδίου νόμου. Ο ΣΥΡΙΖΑ οφείλει μία συγγνώμη στους μικροπαραγωγούς για την ονομασία της Τσικουδιάς, αναφέρει σε γραπτή δήλωσή του ο Ευρωβουλευτής Μανώλης Κεφαλογιάννης, επικαλούμενος στην απάντηση του Επιτρόπου Γεωργίας Φιλ Χόγκαν από το 2016. Προς αποκατάσταση της αλήθειας, αναφέρει, η αυθαίρετη απαγόρευση των ονομασιών Τσίπουρο και Τσικουδιά από τους μικρούς αποσταγματοποιούς έγινε επιμερών της κυβερνητικής θητείας του ΣΥΡΙΖΑ το 2016. Η απάντηση του τότε Επιτρόπου Γεωργίας Φιλ Χόγκαν σε κατεπήγουσα σχετική ερώτησή μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβουλίο για το συγκεκριμένο θέμα είναι αποκαλυπτική για τα έργα και τις ημέρες της κυβέρνησης Αλέξη Τσίπρα. Συγκεκριμένα, συνεχίζει ο κ. Κεφαλογιάννης, ο Επίτροπος αναφέρει, οι ελληνικές αρχές ενημέρωσαν τις υπηρεσίες ότι το προϊόν το οποίο παράγεται στο πλαίσιο του καθεστώτος για τους μικρούς αποσταγματοποιούς δεν πληρεί τις προϋποθέσεις του τεχνικού φακέλου των εν λόγω γεωγραφικών ενδείξεων Τσίπουρο, Τσικουδιά και ως εκ τούτου πρέπει να φέρει αποκλειστικά και μόνο την επωνυμία πώλησης προϊόν απόσταξης μικρών διήμερων αποσταγματοποιών βάσει της ισχύουσας εθνικής νομοθεσίας. Αυστηροποίηση των αλέγχων στις δηλώσεις ΟΣΔΕ ζητάει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατά τη διάρκεια εφαρμογής της νέας ΚΑΠ 2023-2027. Συγκεκριμένα συστήνει στα κράτη-μέλη την αξιοποίηση της ΕΑΕ, δηλαδή της ενίας αίτησης ενίσχυσης, το προηγούμενο έτος, ώστε να υπάρξει προκαταρκτικός έλεγχος στήρησης των κριτηρίων επιλεξιμότητας ανακαθεστώς ενίσχυσης. Στα όρια της εξαθλίωσης βρίσκονται οι παράκτη αλληλείς, οι οποίοι δεν έχουν λάβει ούτε ευρώ ως αποζημίωση για τις συνέπειες της πανδημίας του κορονοϊού. Οι επαγγελματίες του κλάδου κάνουν λόγο για κοροϊδία από πλευράς Υπουργείου και απαντούν με δυναμικές κινητοποιήσεις σε πανελλαδικό και τοπικό επίπεδο. Αύριο και η συνάντηση της Ομοσπονδίας τους με τον αρμόδιο Υπουργό. Έφυγε από τη ζωή ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας Χρήστος Σαρτζετάκης σε ηλικία 92 ετών, ο οποίος εισήχθη στο Λαϊκό Νοσοκομείο την 1η του Δεκέμβρη του 2021 λόγω πνευμονίας. Από τις 3 του Δεκέμβρη νοσηλευόταν στη ΜΕΘ εξαιτίας της οξείας αναπνευστικής ανεπαρκίας. Αποκαλυπτικά όσον αφορά στις διαδικτυακές συνήθειες των παιδιών είναι τα στοιχεία έρευνας που πραγματοποίησε το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο του 2021 το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου του ΙΤΕ υπό την έγκριση του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων σε ένα παραδείγμα 5.000 παιδιών ηλικίας από 12 έως 18 ετών. Ένα στα τέσσερα παιδιά έχει λάβει προσωπικές φωτογραφίες άλλων και έχει δεχθεί διαδικτυακή παρενόχληση, ενώ ένα στα δύο συνομιλεί με αγνώστους και κάνει φίλους μέσω διαδικτύου. Ένα στα τέσσερα παιδιά έχει συναντήσει μυσαλόδοξο λόγο στο διαδικτύο και ένα στα εννέα έχει πέσει θύμα διαδικτυακής απάτης. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα της έρευνας, τα παιδιά και οι νέοι
νέοι φαίνεται ότι δεν διστάζουν να μπλοκάρουν κάποιο ή κάτι που τους έχει αναστατώσει στο διαδίκτυο, δεν προχωράνε όμως τόσο εύκολα σε καταγγελία. Αποκαλυπτικά την ίδια ώρα είναι και τα στοιχεία από το χαμόγελο του παιδιού για το 2021 για την στήριξη παιδιών και των οικογενειών τους. 48.403 τα παιδιά και οι οικογένειές τους που έχριζαν βοήθειας. 204.791 εκκλήσεις που έλαβε συνολικά σε όλες τις γραμμές βοήθειας και υποστήριξης. Μία κλήση δηλαδή ανά δύο δευτερόλεπτα. Το 45,57% των κλήσεων για ψυχολογική στήριξη ήταν από παιδιά. Το 28,81% χρησιμοποίησε την εφαρμογή Chat1056. Μία κλήση ανά ημέρα πραγματοποιήθηκε για ψυχολογική υποστήριξη. Σε θέματα εκφοβισμού, υψηλό ποσοστό κλήσεων για διαχείριση φόβου, άγχους 9,72% και τέλος παραπάνω από μία υπόθεση αυτοκτονικού ιδεασμού ανά ημέρα. 24 ώρες το 24ωρο ζούμε καταστάσεις φρίκης στην πρώτη γραμμή, σημειώνει στη δήλωσή του ο πρόεδρος του οργανισμού Κώστας Γιαννόπουλος. Στο Κίεβο σήμερα ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν στην προσπάθεια μεσολάβησης μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας για την αποκλιμάκωση της μεταξύ τους κρίσης. 9.84. Νέα και σπορτς στην ώρα τους. Σε βαρύ κλίμα 21η αγωνιστική εμβόλυμη της Super League. Τα αποτελέσματα είναι Αστέρας Τρίπολης Παζιάν 1-2-0, Όφη Παναθηναϊκός 3-2, Ολυμπιακός Πανετολικός 3-1, Άρης ΣΑΕΚ 2-1, Βόλος Ιωνικός 1-1, Απόλλωνος Σμύρνης ΠΑΟΚ 0-2 και Ατρόμητος Λαμία, παιχνίδι το οποίο αναβλήθηκε. 9.84. Ο καιρός. Χειμωνιάτικο το σκηνικό του καιρού, άνεμοι από βόρειες διευθύνσεις που τοπικά φτάνουν και στα 8 μποφόρ έως τους 11 με 12 βαθμούς Κελσίου η θερμοκρασία. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τον 984. Στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη, Νίκος Φακιανάκης. Καλό μεσημέρι.